Γεια σας κυρίες και κύριοι. Παίζουμε λίγο Geometry Dash από ό,τι μας ζητήσατε στα comments. Καλά το. Και βλέπετε live Geometry Dash. Παίζω με τις κυρίες. Έχει κάτι εδώ. Ισχύεται. Μαλακία. Και βλέπετε πως πάει. Είναι ωραίος. Φτάσαμε στο 2. Βλέπετε καταπληκτικά. Και 60 και έχουμε κάνει 7. Το κάνουμε στο practice mode. Πάμε practice mode τώρα. Δεν ξέρω αν θα σας αρέσει. Δεν έχει ωραία μουσική. Ξέρω, συγγνώμη, sorry. Αλλά ο Μίτσος δεν είναι τόσο καλός. Όχι, Μίτσος μια χαρά είναι. Θα παίξουμε το back on track. Το πιο δύσκολο για μένα. Θα χάνω κάθε προσπάθεια. Το πιο δύσκολο για μένα είναι αυτό. Ακόμα για το τελευταίο. Sorry, μια διαφήμιση. Βλέπετε, μπορείτε να το Το βγάλω Μίτσος. Και συνεχίζουμε. Ο Μίτσος μιλάει με τη γλώσσα του Μίτσου. Μπράβο Μίτσο! Χάνω συνέχεια. Άστα. Το ξέρω. Θα παίξουμε ένα Το επόμενο. Polar Shade. Να το. 1%. Ακόμα και αυτό είδατε είναι πιο εύκολα από το προηγούμενο. Σκατά είναι. Είναι πιο 7% εύκολο. μάγκες. Κοιτάω στην κάμερα. Ναι. Έβλεπες την κάμερα και Dry out. Να δούμε. Δεν ξέρω πιο καν τι είναι αυτό, εδώ έχω παίξει ποτέ. το πιο δύσκολο από το πιο δύσκολο τι είπα τώρα. Δεν το έχω παίξει ποτέ, μάγκες. Μην μου λέτε μαλακίες στα comments. Γράψαμε στην περιγραφή. Τι να λέω. Και είναι το live το Geometry Dash. Αν θέλετε να κατεβάσετε το σε κινητό το κανονικό. Θα βάλω και vote. Κάντε comment. Ξέρεις να βάζεις. Ναι, θα πω. Ας το δεις, κάτσε. Έχω βάλει vote. Και κάντε comments. Θέλουμε comments για τα επόμενα gameplay. Ναι, δηλαδή ό,τι θέλετε, δηλαδή να προσπαθήσω να παίξω στον υπολογιστή, να παίξω εδώ, PC. Κάποια είναι που δεν τα μπορούμε, κάποια είναι που τα μπορούμε όμως γιατί είναι σε κινητό, αλλά μπορούμε και σε PC κάποιες φορές. What the fuck, είναι αυτό. Αλλά κάτι τρομακτικό αυτό. Ναι, είναι. Μπράβο, Μίτσο. Να, ξεκλείδωσες. Ξεκλείδωσα ένα επίτευγμα, μάγκες. Λοιπόν, αυτό ήταν το gameplay. Θα κάνουμε μια τα τελευταία να δούμε πόσο άμπαλος είμαι. Ναι, πάμε. Demosyn! 3%. Πολύ καλά. Εδώ. Βλέπετε. Εκείνο που γίνει ανάποδα, που το έχει κάνει και ο 2J. Ναι, το ξέρω. Μιλάω αναφερήστε να κάνω. Κάντε like.
Ναι. Μάλλον δεν θα περάσω. Δεν θα περάσω Μετά καν από από 50 προσπάθειες. Μάλλον θα περάσω καν από τον κύκλο. Αλλά δεν πειράζει. Ναι. Δεν έχεις περάσει ποτέ αυτό το κύκλο. Άλλες 5 προσπάθειες και τελειώνουμε το gameplay που όλοι για εδώ άντε. 4. 3. Πάλι. Ωραία. Αρχικά. Όχι. Μία. Ναι. Ας κάνουμε άλλη μία. Έλα, τελευταία. Ναι, οκ. Τέλος πάντων, βλέπετε. Μαλάκα. Ναι. Sorry. Πιο κάτω. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Και για το επόμενο βίντεο μπορεί να κάνουμε με το tablet βιντεάκια. Αυτό κάναμε σήμερα. John Polly. Γράψτε στα comments για παιχνίδια. John Polly και Δημήτρης Μίτσος. Ναι. Και αυτά για σήμερα. Βλέπετε λίγο το στούντιο. Και αντιόσα.